ο Νάνος και η Κάμπια. Υπήρχε κάποτε σε μια κοιλάδα ένα λιβάδι γεμάτο λουλούδια, περιτριγυρισμένο από πανύψηλα βουνά που ήταν χιονισμένα ακόμα και το καλοκαίρι. Αν κοιτάξετε στις σκιές των λουλουδιών, θα δείτε μικρά σπιτάκια με πολύχρωμες στέγες. Αυτό ήταν το χωριό των Νάνων. Στην άκρη του χωριού ζούσε ένας νεαρός Νάνος. Έφτιαχνε νέκταρα από τα λουλούδια και το πουλούσε στο χωριό. Γεια σου! Γεια σου, τι κάνεις? Έφτιαξες αρκετό νέκταρ σήμερα? Ναι, έφτιαξα αρκετό και πολύ καλό. Φαίνεται και πολύ γλυκό. Έλα, δοκίμασε. Αλήθεια? Ναι, δοκίμασε. Γλύκα. Τώρα όμως είναι ώρα για δουλειά, τι λες? Ναι, γεια σου. Θα σε ξαναδώ. Ο νεαρός Νάνος ήταν πολύ φτωχός. Ήταν όμως πολύ ευγενικός και πολύ εργατικός. Εργαζόταν όλη την ημέρα πουλώντας το νέκταρ στο χωριό και το απόγευμα πουλούσε το νέκταρ στο σπίτι του. Γεια σου, τι κάνεις, δεν τελείωσες ακόμα τη δουλειά? Γεια, δεν τελείωσε ακόμα. Εσύ είχες βγει για θελήματα? Ναι, ξέρεις ότι σήμερα είναι η μοναδική Πανσέλινος του χρόνου. Αλήθεια, εσύ δεν θα πας στο βουνό? Έχω ακόμα λίγη δουλίτσα. Πρέπει να την τελειώσω και θα πάω αργότερα. Μην αργήσεις όμως πολύ, γιατί θα χάσεις το τυχερό κέικ. Καλά, θα κάνω γρήγορα. Απόψε ήταν η μοναδική Πανσέλινος του χρόνου και οι Νάνοι μαζευόντουσαν στο ξέφοδο του βουνού. Όταν ο ήλιος έδιε, κοίταζαν εκστατικοί. Μερικοί Νάνοι ήταν κιόλας εκεί, περιμένοντας το φεγγάρι. Η Πανσέλινος έφτιαχνε κέικ και τα έριχνε στους ανθρώπους. Κάποιο από αυτά τα κέικ θα ήταν και το τυχερό. Και οι Νάνοι θα προσπαθούσαν να το πιάσουν. Σε λίγο βγήκε το φεγγάρι, φάνηκε ανάμεσα στα βουνά και ο τόπος έλαμψε σαν να ήταν μέρα. Όταν το φεγγάρι έφτασε ψηλά, οι Νάνοι άπλωσαν τα χέρια τους. Σε λίγο, τα κέικ άρχισαν να πέφτουν από το φεγγάρι όπως το χιόνι. Οι Νάνοι βιάζονταν να πάρουν τα κέικ. Να, έπιασα κι εγώ ένα κέικ. Κρίμα, το χάσα. Εγώ έπιασα πολλά κέικ. Κοίτα πόσα πολλά έπιασα, κοίτα. Είσαι τυχερός. Έπιασες πολλά κέικ. Σου εύχομαι να είναι και το τυχερό μέσα σε αυτά. Σε ευχαριστώ πολύ για την ευχή. Θέλεις να σου δώσω ένα κέικ? Εγώ έχω πάρα πολλά. Όχι, ευχαριστώ. Θα πιάσω ένα μόνος μου. Σε λίγο, το φεγγάρι σταμάτησε να ρίχνει κέικ. Όλοι είχαν πιάσει κέικ εκτός από τον νεαρό Νάνο. Ούτε ένα δεν μπόρεσα να πιάσω, κρίμα. Ίσως τα καταφέρω του χρόνου. Ξαφνικά, εκείνη τη στιγμή, ένα κέικ έπεσε από το φεγγάρι μπροστά του. Σε ευχαριστώ, φεγγάρι, σε ευγνωμονώ. Σε ευχαριστώ πολύ, καλό μου φεγγάρι, σε ευχαριστώ. Το φεγγάρι έριξε το κέικ στο νεαρό Νάνο και χάθηκε πίσω από το βουνό. Στο δρόμο για το χωριό, μια μικρούλα Κάμπια καθόταν πολύ λυπημένη. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Τι σου συμβαίνει, Κάμπια? Είμαι εξαντλημένη από την πείνα. Θα μου δώσεις, σε παρακαλώ, ένα από αυτά τα κέικ? Όχι, δεν μπορώ να σου δώσω κανένα. Προσπάθησα πολύ για να τα πάρω. Σε παρακαλώ, μόνο ένα. Σε παρακαλώ, δώσ' μου. Γεια σου, μικρούλα Κάμπια, τι έχεις? Γεια, έχω εξαντληθεί από την πείνα. Σε λυπάμαι πολύ, Κάμπια. Να, πάρε να φας αυτό το κέικ, έλα. Μα αυτό είναι το
μοναδικό σου. Δεν πειράζει, του χρόνου θα έχω άλλο κέικ. Σε ευχαριστώ, σε ευγνωμονώ, είσαι τόσο καλός. Ο νεαρός Νάνος έδωσε το μοναδικό του κέικ στη μικρή Κάμπια. Πώς είναι, νόστιμο? Είναι πολύ ωραίο. Σε ευχαριστώ, συνήλθα τώρα, σε ευχαριστώ πολύ. Πολύ χαίρομαι. Αυτό αλήθεια πρέπει να ήταν το τυχερό κέικ. Ναι, πρέπει να ήταν το τυχερό γιατί αυτό σε βοήθησε. Γεια σου, καλή τύχη και πρόσεχε. Σε ευχαριστώ πολύ πολύ. Καλή τύχη μικρούλα μου, καλή τύχη. Σε ευχαριστώ, δεν θα ξεχάσω ποτέ την καλοσύνη σου. Η Κάμπια ευχαριστούσε ξανά και ξανά τον νεαρό Νάνο. Σε λίγο ήρθε ο χειμώνας. Η κοιλάδα με τα λουλούδια και το χωριό σκεπάστηκαν από το χιόνι. Όλοι ανυπομονούσαν πότε θα φτάσει η άνοιξη. Το χιόνι άρχισε να λιώνει επιτέλους. Τα λιβάδια γέμισαν ξανά με λουλούδια. Μια μέρα η θεά της άνοιξης έστειλε μια είδηση. Ο Νάνος που θα έρθει στο πάρτι των γενεθλίων μου πάνω στο ωραιότερο αμάξι, αυτός θα γίνει ο βασιλιάς των Νάνων. Εγώ θα γίνω ο βασιλιάς. Όχι, όχι, εγώ θα γίνω ο βασιλιάς, γιατί εγώ είμαι ο πλουσιότερος του χωριού. Τι λέει, όποιος θα πάει με το ωραιότερο αμάξι αυτός θα γίνει ο βασιλιάς. Τι καλά. Ήταν τα γενέθλια της θεάς της άνοιξης. Ο κάθε Νάνος έψαχνε να βρει το ωραιότερο αμάξι. Όλοι πήγαιναν με την ελπίδα να πάρουν τον τίτλο του βασιλιά. Νίκιαζαν διάφορα έντομα ή και σκουλίκια. Με τα αμάξια τους πήγαιναν στο παλάτι της θεάς. Μόνο ο νεαρός Νάνος δεν είχε αρκετά χρήματα για να νοικιάσει αμάξι και λυπημένος κοιτούσε τους άλλους. Γεια σου, τι κάνεις? Γεια σου. Δεν θα πας να τους δεις, είναι πολύ ωραίοι όλοι τους. Δεν χρειάζεται, τους βλέπω και από εδώ καλά. Είμαι περίεργος να δω ποιος θα γίνει βασιλιάς. Πάω να δω, πάω, γεια. Εγώ πάντως δεν πρόκειται να γίνω σίγουρα βασιλιάς, σίγουρα. Άνοιξε σε παρακαλώ. Λυπάμαι, το νέκταρ ξεπουλήθηκε, δεν έχω άλλο. Δεν θέλω νέκταρ, ήρθα εδώ για να σε πάρω, άνοιξε. Τι είπες, να με πάρεις? Ποια είσαι εσύ? Τι υπέροχη πεταλούδα. Μα ποια είσαι, πες μου, ποια είσαι εσύ? Είμαι η μικρή Κάμπια που της έδωσες το κέικ. Ήρθα να σου δείξω την ευγνωμοσύνη μου. Σε θυμάμαι. Ήσουνα μια μικρούλα Κάμπια τότε. Ναι, και σου οφείλω τη ζωή μου. Έλα, πάμε στο παλάτι της θεάς της άνοιξης. Η πεταλούδα πέταξε με τον νεαρό Νάνο στην πλάτη της. Πέταξε κατευθείαν για το παλάτι της θεάς. Μα εγώ δεν είμαι άξιος για να γίνω βασιλιάς. Εγώ είμαι μόνο ένας απλός πολιτής νέκταρ. Ναι, είσαι άξιος. Είσαι τόσο καλός που σου αξίζει να γίνεις βασιλιάς. Η θεά της άνοιξης διάλεξε τον νεαρό Νάνο να γίνει ο βασιλιάς. Και όλοι οι Νάνοι στο χωριό χαιρόντουσαν και του έδιναν τις ευχές τους. Να μας ζήσει ο πολιτής, ο βασιλιάς, ζήτω, ζήτω! Το τυχερό κέικ που μου έδωσε το φεγγάρι με έκανε βασιλιά. Από τότε όλοι οι Νάνοι στο χωριό έζησαν πολύ ευτυχισμένοι με βασιλιά τον καλό νεαρό Νάνο. Αν δείτε ομίχλη στο βουνό, να ξέρετε ότι είναι οι Νάνοι που μαγειρεύουν, σίγουρα.